στην Κέρκυρα με αφορμή τη συνεδρίαση του Περιφερειακού Συμβουλίου το Σαββατοκύριακο. Θα θέλαμε δύο λόγια, οι εξελίξεις τρέχουν, πάρα πολλά ακούγονται. Θα θέλαμε δύο λόγια την ενημέρωσή σας. Καταρχάς, να σας ευχαριστήσω για την ευκαιρία που μας δίνετε να προβάλλουμε τις πολιτικές μας θέσεις στον λαό της Κέρκυρας, ενώ ταυτόχρονα έχουμε την ευκαιρία να απαντήσουμε και σε πολλά για τα οποία μας κατηγορούν, χωρίς ποτέ να μας δίνουν την δυνατότητα να υπερασπιστούμε τον εαυτό μας. Είδαμε τους τελευταίους 16-17 μήνες να ξετυλίγεται, να εξηφαίνεται μια πολιτική σκευωρία εις βάρος της τρίτης πλέον πολιτικής δύναμης αυτού του τόπου, του Λαϊκού Συνδέσμου Χρυσή Αυγή, και όπως παραδέχθηκε ο πρώην Γενικός Γραμματέας Μπαλτάκος και όπως παραδέχεται και ο πρώην Πρωθυπουργός Σαμαράς σε ηχητικό, όλα αυτά γινόντουσαν διότι η Χρυσή Αυγή έκοβε ψήφους από τη Νέα Δημοκρατία. Μια Νέα Δημοκρατία η οποία κατέρευσε χάρη στις 16 ψήφους, στην άρνηση 16 ψήφων των Ελλήνων εθνικιστών της Χρυσής Αυγής. Ως εκ τούτου, σε ό,τι αφορά την πολιτική σκευωρία, και ο τελευταίος άνθρωπος στο πιο απομακρυσμένο χωριό γνωρίζει ότι αυτό που έχει συμβεί με τη Χρυσή Αυγή είναι καθαρά ψηφοθυρικό. Η Νέα Δημοκρατία βλέπει τα ποσοστά της να πέφτουν, αλλά ας τα πάρουμε λίγο από την αρχή. Ήταν Σεπτέμβρης του 2013, όταν ήρθαν δημοσκοπήσεις από ανεξάρτητους φορείς που έδιναν στη Χρυσή Αυγή διπλάσιο ποσοστό, πολύ μεγάλο, και να έχει ξεπεράσει και τη Νέα Δημοκρατία. Τότε ο κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος της Νέας Δημοκρατίας Βορίδης, 2 μέρες πριν επισυμβεί το τραγικό γεγονός που συνέβη στο Κερατσίνι, το οποίο καταδικάσαμε από την πρώτη στιγμή, είχε πει ότι η Χρυσή Αυγή πρέπει να αντιμετωπιστεί ως εγκληματική οργάνωση, αποτελώντας τα λόγια του αποτέλεσαν ένα προήμιο για αυτό που ακολούθησε. 2 μέρες μετά, το ατυχές περιστατικό το οποίο επαναλαμβάνω καταδικάσαμε από την πρώτη στιγμή ουσιαστικά και πραγματικά, έδωσε την αφορμή να εξαπολυθεί ένα τεράστιο κυνήγι μαγισσών. Ένα κυνήγι μαγισσών το οποίο είχε ως αποτέλεσμα την παράνομη, αντισυνταγματική και απάνθρωπη κράτηση του αρχηγού του κινήματος, του Νίκου του Μιχαλολιάκου, καθώς και πλήθους βουλευτών και απλών μελών του κινήματος, χωρίς να υπάρχει το οποιοδήποτε στοιχείο, ενώ έχει καταπατηθεί το δικαίωμα της βουλευτικής ασυλίας και ταυτόχρονα έχουν καταπατηθεί και θεμελιώδη ανθρώπινα δικαιώματα. Είδαμε αυτές τις μέρες και ένα βούλευμα το οποίο παραπέμπει σε δίκη τον αρχηγό μας και τους συναγωνιστές, πάλι χωρίς να υπάρχει οποιοδήποτε στοιχείο, και μάλιστα αυτή τη φορά με τον εισηγητή του βουλεύματος να λέει πως δεν υπάρχουν στοιχεία και πως είμαστε ουσιαστικά αθώοι. Βέβαια, αυτό δεν έχει προωθηθεί από τα αθηναϊκά κανάλια σε καμία περίπτωση, τα οποία, όπως ξέρετε, εξυπηρετούν συμφέροντα και χρηματίζονται προκειμένου να προβάλλουν αυτούς που έχουν την διάθεση να χρηματίσουν. Ωστόσο, πιστεύουμε πως πηγαίνοντας σε αυτή τη δίκη, αν γίνει, όταν γίνει, όπως γίνει, οι κατήγοροι θα ξεφτυλιστούν και οι ψευδομάρτυρες θα καταρρεύσουν. Θα καταρρεύσουν μπροστά στην αλήθεια της Χρυσής Αυγής, και αυτό είναι κάτι το οποίο θα δούμε πολύ σύντομα. Σε ό,τι αφορά τις τρέχουσες πολιτικές εξελίξεις, η Χρυσή Αυγή εξήλθε από την εκλογική μάχη των περασμένων ημερών θριαμβεύτηκα. Ήρθαμε τρίτη πολιτική δύναμη για ακόμη μια φορά, όπως ήρθαμε και στις ευρωεκλογές του Μαΐου. Ήρθαμε τρίτη πολιτική δύναμη, είμαστε πλέον η μοναδική φωνή εθνικής αντιπολίτευσης σε ένα κλίμα πόλωσης, πολιτικής τρομοκρατίας, με 2 δολοφονίες, τον αξέχαστον αδερφό μας Γιώργου και Μάνου, με τον αρχηγό μας, παραλαμβάνω, τον Νίκο τον Μιχαλολιάκο, παράνομα κρατούμενο, χωρίς να υπάρχει το οποιοδήποτε στοιχείο. Εφάρμοσαν λοιπόν την λογική της συλλογικής ευθύνης. Αυτό είναι κάτι που θα αντιμετωπίσουν μελλοντικά. Στις τρέχουσες πολιτικές εξελίξεις, εκλέξαμε ξανά 17 βουλευτές από 16 που είχαμε στην προηγούμενη Βουλή. Εκλέξαμε 17 βουλευτές, κρατήσαμε το ποσοστό μας, ήρθαμε η τρίτη πολιτική δύναμη και πραγματικά μέσα από την προσπάθεια που θα κάνουμε ως εθνική αντιπολίτευση θα στηρίξουμε οποιαδήποτε ενέργεια είναι για το καλό του ελληνικού λαού και θα είμαστε αντιμέτωποι με οποιονδήποτε, από οποιαδήποτε προέλευση, τολμήσει να αποτελέσει τροχοπέδι για το μέλλον των παιδιών μας. Η Χρυσή Αυγή, όπως γνωρίζετε, διαθέτει πολιτικό πρόγραμμα και πολιτικές θέσεις. Μία από τις κατηγορίες που ακούμε συχνά είναι ότι δεν έχουμε πολιτικές θέσεις, δεν έχουμε ιδεολογία και ότι ουσιαστικά είμαστε ένα κόμμα το οποίο είναι διαμαρτυρίας. Αυτό είναι εντελώς εσφαλμένη αντίληψη και είναι επίτηδες καλλιεργήσιμη από κάποιους οι οποίοι θέλουν να την καλλιεργήσουν προκειμένου να
προσχωριστούν κάποια κέρδη από αυτό. Εμείς έχουμε πολιτικές θέσεις, τις τυπώσαμε σε ένα 16σέλιδο το οποίο προσπαθήσαμε να μοιράσουμε σε όλη την Ελλάδα, σε όλες τις γειτονιές, σε όλες τις πόλεις, σε όλα τα χωριά, εκεί που χτυπάει η καρδιά του Έλληνα, εκεί που η Χρυσή Αυγή ανδρώθηκε στους δρόμους, στις πλατείες και στις γειτονιές. Σε αυτό λοιπόν το πολιτικό πρόγραμμα παρουσιάζουμε τις πολιτικές μας θέσεις, πολιτικές θέσεις οι οποίες